Félicité, mwana mwasi suka bodembe oya lelo omemisi mokili awa na mopanzi tala elenge ya paraiso amipesi nyonso se na yo. Félicité, mwana mwasi suka bodembe oya lelo omemisi mokili awa na mopanzi tala elenge ya Α, κοίτα το ρομποτάκι είναι κόκκινο. Ναι, είναι τέλειο. Σαν τη Κινσάσα. Τώρα μας δείχνει κόκκινο. Μου φαίνεται όμως ότι στην Κινσάσα ήταν κοριτσάκι το ρομπότ, ενώ τώρα είναι αγοράκι. Γιατί πώς το κατάλαβες? Τα γυαλιά. Είναι αντρικά, είναι εμφανές. Και δεν έχει περιφέρεια. Δεν έχει περιφέρεια. Ναι, το στόμα του είναι αντρικό. Ρε, πώς τα πιάνεις έτσι? Α, να, τώρα θα πρασινίσει. Έλα. Α, να το. Γυρνάει. Τέλειο είναι, τέλειο. Και το έχει σχεδιάσει γυναίκα αρχιτέκτονας, Να το, πρασίνισε. Εδώ είμαστε, να τη ελληνική κοινότητα. Ελληνική κοινότητα Λουμπουμπάση, 1923 λέει. Άκου ρε, παλιά. Ναι, σαν το κρασί, σαν το παλιό κρασί. Από το 1923, εδώ δε. Εστιατόριο εδώ πολυτελείας. Παιδικές χαρές έχει, σχολείο έχει. Άντε πάμε γιατί πεινάω κιόλας. Απ' όλα. Και εδώ είναι το σπιτάκι που θα μείνουμε. Ωραία είναι, με τους κήπους του, με την πρασινάδα του. Bonjour. Να και ο Στέργιος με τη Βέσπα δίπλα. Γείτονα. Απολογισμός. Φτάσαμε, αλλά πώς φτάσαμε, έτσι. Για να δούμε τι ζημιές έχουμε. Πρώτα απ' όλα στη Λεωνίδα, τη μοτοσικλέτα της Χριστίνας. Εδώ πέρα έχουμε αυτό τη βάση που κρατάει το μπροστινό άξονα που έχει ραγίσει, η οποία ράγισε στο δικό μου, όπως είπαμε, αλλά την έβαλα στη μοτοσικλέτα της Χριστίνας που έχει λιγότερο βάρος, έτσι ώστε να αντέξει. Και ευτυχώς άντεξε από την πρώτη μέρα της διαδρομής της Χωμάτινης. Τότε το είδα ότι ήταν ραγισμένο, ίσως να ήταν και παλιότερα, αλλά άντεξε μέχρι το τέλος χωρίς να σπάσει τελείως. Ευτυχώς, γιατί αλλιώς θα ήταν καταστροφικό. Θα έπρεπε να φορτώσουμε τη μοτοσικλέτα. Καλά, η δεξαμενή νερού από τη Μαυριτανία ξεκίνησε να σπάει. Η βάση έχει κολληθεί, δεν θυμάμαι κι εγώ πόσες φορές. Πλέον δεν μπορούσαμε να ξανασχοληθούμε. Είχε σπάσει από την αρχή της διαδρομής. Μάλιστα και η μικρή βάση ράγισε κατά τη διάρκεια της διαδρομής, οπότε η δεξαμενή ήταν έτοιμη να φύγει, αφού εδώ πέρα προπολού έσπασε και η βίδα. Επειδή είναι χαμηλή η μοτοσικλέτα της Χριστίνας, έβρισκε συνέχεια η δεξαμενή και μέσα στις βαθιές τις ροδιές, όταν μπαίναμε, έβρισκε η δεξαμενή δεξιά και αριστερά. Καλά, το φλασάκι μικρό το κακό, έφυγε κάπου. Αυτά από τις πτώσεις βγαίνουν συνέχεια. Και το άλλο έβγαινε, αλλά το βάλαμε στη θέση του. Εντάξει, η πινακίδα έχει γίνει σαν ακορντεόν εδώ από τις πτώσεις και από αυτά. Το φίλτρο εδώ πέρα. Το φίλτρο αέρος που βάλαμε σφουγγάρι, αφού το χάρτινο βούλωσε και έκανε διακοπές ο κινητήρας στις υψηλές στροφές και ήταν αδύνατο να καθαρίσει με επιεσμένο αέρα. Από τη σκόνη που έτρωγε η Χριστίνα πίσω μου είχε βουλώσει τελείως. Τώρα
ψιλοπράγματα. Εδώ οι χούφτες που έχουν σπάσει, έχουν φύγει κομμάτια, εδώ πέρα, εντάξει. Ο καθρέφτης βέβαια που έσπασε σε πτώση. Αυτά είναι, εντάξει, μικροπράγματα. Αφού άντεξε, πάλι καλά. Το δικό μου, εντάξει, είχε ακόμη λιγότερες ζημιές. Το χειρότερο είναι η βαλίτσα που χτύπησε σε κάποια ροδιά εκεί στο τείχομα και βγήκε από τη θέση της, πρώτη φορά το είδα αυτό. Εδώ πέρα φαίνεται έχουν στραβώσει οι λάμες και πλέον πιάνεται ίσα ίσα που πιάνεται εδώ πέρα στις βάσεις, αλλά ευτυχώς καταφέραμε να τη φέρουμε μέχρι εδώ. Καλά, το καπάκι με το ζόρι κλείνει. Όλη η βαλίτσα έχει στραβώσει προς τα πίσω. Πρέπει να ισιώσουμε εδώ τη βαλίτσα γιατί έχει γίνει σαν να... Με τον παραδοσιακό αφρικάνικο τρόπο. Βαριοπούλα και δόξα τω Θεώ. Μια δήλωση παρακαλώ. Έχει σκιώσει η βαλίτσα, έγινε σαν καινούργια. Ρε, στα χέρια του Γιάννη. Θαυματουργά είναι, θαυματουργά. Δεν είναι τίποτα, να με μια βαριά πήραμε. Της δίνεις μια, ισιώνει. Μια μικρή έτσι βαριοπούλα. Εδώ πέρα αλλάζουν τα πράγματα. Η Χριστίνα μ' αφήνει εμένα, πάει με το Στέργιο. Εντάξει, κοιτάξτε τώρα παλικάρι. Εντάξει. Βέβαια. Σε όλο το μεγαλείο. Θα γίνω mad around the world on NXR. Μετά από ακριβώς 1 χρόνο, γιατί η Χριστίνα βέβαια είναι 10 μήνες, η Χριστίνα επιστρέφει στην Ελλάδα. Θα πάει στη Λουζάκα, στη Ζάμπια, που είναι εδώ από κάτω. Πάνε μαζί με το Στέργιο 2-3 μέρες πόσο θα κάνουμε. 2-3 μέρες, εδώ θα κάνουμε ταξιδάκια αναψυχή. Εδώ θα με σεριανίσει. 2-3 μέρες. Εντάξει, θα πάτε εκεί με 40 με τη Βέσπα. Βρε, θα πάμε κυρίες. Κυρίες. Κυρίες και κύριοι. Η Βέσπα και το XR εννοώ, παιδί μου. Κυρία η Βέσπα. Τι είναι, αγόρι. Η Βέσπα είναι... Μαχητής. Όχι ρε παιδί μου, αλλά εντάξει. Δεν τη λες κυρία τώρα μες στην άμμο και στα χώματα. Εδώ είναι η εξ όλης και Λεωδίδα προόλης. κυρία. Ρε, με ψηλά το κεφάλι θα πάμε. Και από εκεί, από τη Λουζάκα, θα πάρει ή το αεροπλάνο, Ή το μπούλιο. Θα πάει το μπούλιο κανονικά. Ή κανένα φορτηγό και μετά καράβι. Κάπως τέλος πάντων θα φτάσει στην Ελλάδα η Λεωνίδα και η Χριστίνα θα πάρει το αεροπλάνο. Σε λίγες μέρες θα είναι στην Ελλάδα. Ή το μπούλιο και η Λεωνίδα. Αν δεν φτάσει ποτέ. Βρεούστα από εδώ. Έτσι λέει ότι πουλάς να είσαι... Δεν πουλάω ρε, δεν πουλάω. Λοιπόν, πωλείτε εξάρ. Δεν πωλείτε. Πωλείτε εξάρ, θα ανεβάσω τώρα στο carry.gr, θα βάλω κυρίες τώρα. Φωτογραφίες έχει. Φωτογραφίες της Αξία Χριστίνας. ανεκτήμητη, δεν πωλείτε. Στο χιλιάρικο και συζητήσιμο. Εγώ θα μείνω εδώ πέρα. Όπως παλιά, μοναχικός καβαλάρης, θα δούμε τώρα. Και θα κάνω... Πώς το λένε. Θα κάνω λεφτά. Σαν το Κωνσταντάρα, ρε. Θα πάω στα κογκάκια για να μάθω. Θα δούμε, υπάρχει και η πιθανότητα να κάτσω εδώ να βρω καμιά δουλειά, να μαζέψω κάνα φράγκο για το υπόλοιπο του ταξιδιού και να συνεχίσω μετά. Η Χριστίνα φεύγει με το Στέργιο, ξεκινάει για τη Ζάμπια, για τη Λουζάκα, από όπου θα φορτώσει τη μοτοσικλέτα και θα φύγει για την Ελλάδα. Αφού η Χριστίνα αποφάσισε να επιστρέψει αεροπορικό στην Ελλάδα,
Ναι. Εγώ σκέφτηκα πως μάλλον είναι η κατάλληλη στιγμή για να μείνω εδώ να δουλέψω για κάποιο διάστημα. Όπως είχα κάνει στην Ασία, έτσι και στην Αφρική σχεδίαζα εξ αρχής να μείνω κάπου για λίγο, έτσι ώστε να γνωρίσω καλύτερα τους ανθρώπους του τόπου αυτού, γιατί ένας ταξιδιώτης, όσο λεπτομερός και αν ταξιδεύει, είναι κάποια στοιχεία που δεν τα γνωρίζει αν δεν ζήσει σε έναν τόπο. Έτσι έγινα ο σερβιτόρος στο εστιατόριο αυτό εδώ, της τεράστιας ελληνικής κοινότητας του Λουμπουμπάσι. Αυτός είναι ο νέος μου εργασιακός χώρος. Και εδώ πέρα διάφοροι συνάδελφοι. Οι περισσότεροι βέβαια είναι ντόπιοι, Κογκολέζοι. Τώρα η ντουλάπα μου έχει γεμίσει με πουκάμισα και το μοτοσυκλετιστικό τζάκετ της Revit παραμένει καταχωνιασμένο εκεί πίσω. Το αντίσκηνο είναι πακεταρισμένο. Ελπίζω όμως σύντομα να τα ξαναχρησιμοποιήσω. Εδώ η δουλειά επιβάλλει κάθε πρωί ξύρισμα. Ούτε στο στρατό δεν ξυριζόμουν κάθε μέρα. Καλημέρα. Είναι κυριονιτά, κομμινοτέ κυριονιτά, μη Σουζάννα, servitor Baruman, servitor from Monsieur Elias. Monsieur Elias is my chief. I greet you όλα καλημέρα, όλα μαζί. I love you so much, Madame Christina. Μαύρο, ωραίας. Ωραία είναι. Κοιτάξτε πώς πετάνε ολόκληρες κάσες στον αέρα με τα μπουκάλια τα άδεια μέσα και ο άλλος τις πιάνει στον αέρα χωρίς να πέσει κανένα μπουκάλι. Έχουν αναπτύξει τρομερές ικανότητες εδώ οι ντόπιοι. Ήρθαμε εδώ στη φάρμα ενός Έλληνα, έξω από το Λουμπουμπάσι, και κοιτάξτε εδώ τι όμορφα που είναι. Έχει και τη λίμνη, εδώ πέρα ψαρεύουνε, και τώρα που το είδα θα έρθουμε την άλλη εβδομάδα να ράξουμε εδώ πέρα με τα αντίσκηνο. Καλλιεργούν εδώ καλαμπόκι, λάχανα, ψάρια βγάζουνε, μέχρι και πίστα motocross έχουν κάνει. Έρχονται τα πιτσιρίκια και παίζουν με μικρά μηχανάκια. Τσιμπάει. Ωχ, μεγάλο πρέπει να είναι. Και άμα τώρα... δεν πάμε καλά στο ψάρεμα, έχει και σφεντόνα για τα πουλιά. Απ' όλα έχουμε. Δεν θα πεινάσουμε, εντάξει. Εδώ είναι ευκαιρία να αλλάξω τις τσιμούχες και τις ξύστρες στις μπροστινές μπουκάλες της ανάρτησης, γιατί τώρα τελευταία η αριστερή μπουκάλα είχε αρχίσει να χάνει λίγο λάδι. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό στάδιο της διαδικασίας, μάλλον το πιο σημαντικό, γιατί θέλει πολύ λεπτομέρεια. Αυτή η τσιμούχα που κρατάει το λάδι
Αν δεν μπει προσεκτικά πάνω στο καλάμι, θα χαλάσει και ύστερα, παρόλο που είναι καινούρια, θα χάνει λάδι. Οπότε ένα κόλπο συνηθισμένο είναι αυτό το νάιλον. Το βάζουμε γύρω από το καλάμι και το αλήφουμε με γράσο εξωτερικά. Έτσι, βάζοντας τη τσιμούχα πάνω στο νάιλον, μπορούμε να την κατεβάσουμε στο καλάμι χωρίς να σέρνουμε τη τσιμούχα, αλλά σέρνοντας το νάιλον. Και έτσι να την κατεβάσουμε μέχρι εκεί που θέλουμε. Τώρα, αφού την έχουμε κατεβάσει μέχρι εδώ που θέλουμε, πρέπει να την πιέσουμε να μπει μέσα στη πατούρα που κάνει το καλάμι. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε μια πλαστική σωλήνα που έχει την εξωτερική διάμετρο της τσιμούχας. Μπαίνει εδώ η σωλήνα και έτσι χτυπάμε τη τσιμούχα προς τα μέσα. Το νάιλον έχει βγει. Και η τσιμούχα έχει μπει στη θέση της. Αυτό ήταν το πιο βασικό στάδιο. Τώρα η ξύστρα που μπαίνει από πάνω για να κρατάει τη σκόνη δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Εκεί πέρα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Απλά την τοποθετούμε έτσι από πάνω. Την ασφάλεια ποτέ δεν την περνάμε έτσι για να μην γρατζουνίσει το καλάμι. Πρέπει να την περάσουμε από πάνω. Κοιτάξτε εδώ τι μου ετοίμασα. Ηλία, καλό ταξίδι. Βέβαια είχε και κορμό μέσα, τώρα το φάγαμε το κορμό. Αποχαιρετιστήριο από το Λουμπουμπάσι. Κάθισα τόσο πολύ εδώ πέρα που μου κάναν και αποχαιρετιστήριο. Πέρασαν πάνω από 2 μήνες που δουλεύω στο Λουμπουμπάσι και ήρθε η ώρα να φύγω. Κάπου εδώ συνεχίζω την πορεία μου για να κατευθυνθώ προς τα νότια. Απ' τη μια είμαι πολύ χαρούμενος που βγαίνω και πάλι στον δρόμο, συνεχίζω το ταξίδι μου. Απ' την άλλη είμαι και λίγο... νιώθω ένα κόμπο στη καρδιά, ένα σφίξιμο, γιατί αφήνω πίσω μου εκλεκτούς φίλους, παρέες καλές που έκανα εδώ. Το Λουμπουμπάσι είναι σίγουρα σαν ένα δεύτερο σπίτι μου. Τώρα δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, δέκατο. Πάντως είναι σίγουρα ένα μεγάλο κομμάτι αυτού του ταξιδιού. Ήταν πολύ σπουδαία εμπειρία να βιώσω πώς είναι να ζεις στην Αφρική, στο Κονγκό συγκεκριμένα, πώς είναι να δουλεύεις μαζί με Κονγκολέζους. Ήταν μια εμπειρία που ήθελα να τη ζήσω. Και τώρα όμως ήρθε η ώρα να φορέσω τη μοτοσυκλετιστική μου στολή και πάλι για να ξεχυθώ στους δρόμους της Νότιας Αφρικής. Βγάζουμε και το κλειδί του σπιτιού από το μπρελόκ, γιατί η αλήθεια είναι πως στα κλειδιά ενός νομά δεν αρμόζει κλειδί σπιτιού και έτσι τα κλειδιά μου είναι και πάλι αμιγώς μοτοσυκλετιστικά. Ωραία. 130 μέρες έμεινα τελικά στη
στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Βέβαια τις μισές από αυτές δούλευα, αλλά τις υπόλοιπες μισές ήταν που ταξίδευα αυτή την αχανή χώρα, τη δεύτερη μεγαλύτερη της Αφρικής. Από τα 3.350 χιλιόμετρα που κάναμε στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό, τα 1.742 ήταν στις απαιτητικές εκτός δρόμου διαδρομές της χώρας. Καταφέραμε όμως να φτάσουμε από την Κινσάσα στο Λουμπουμπάσι. Ήμασταν από τους ελάχιστους που τα κατάφεραν φέτος, από τους ελάχιστους ξένους τουλάχιστον. Και έτσι αισίως ολοκληρώνεται το δυσκολότερο κομμάτι του ταξιδιού μας στην Αφρική. Από εδώ και πέρα μια άλλη Αφρική ανοίγεται μπροστά μας. Αρκετά διαφορετική σίγουρα.